Αυτό εκεί ήταν το μονοπάτι, το οποίο περνάγαν οι αντάρτες. Ωραία. Διασχίζαν όλο αυτό εδώ το μέρος που βλέπεις. Προς τα πάνω στο μονοπάτι που φαίνεται. Εκεί στο βράχο που βλέπεις, ο οποίος εκείνος ο βράχος είναι καθρέφτης. Σημαδιακό σημείο αυτό. Ακριβώς. Και πηγαίνανε πάνω εκεί πέρα και πηγαίνανε στα Κορυφή. στην κορυφή εκεί πάνω. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, βρισκόμαστε σε ένα ορεινό σημείο της Βορείου Ευβοίας. Είμαστε σε έναν μήλο, όπως μπορούμε να δούμε εδώ. Υπάρχουν ακόμη θερίσματα και τυχεία. Και όπως γνωρίζουμε όλοι, είναι ένα σημείο άξιο προς έρευνα, γιατί την τότε εποχή οι μήλοι, αυτοί που είχαν τους μήλους και ήταν κάτοχοι, ήταν οικονομικά εύποροι σε σχέση με τον υπόλοιπο λαό. Με τι μηχάνημα θα κάνουμε έρευνα, Αντώνη? Θα κάνουμε το Excalibur Radar, το οποίο είναι αυτό εδώ. Είναι καινούριο. Λοιπόν, μας έρχεται με δύο κεραιούλες και τη λαβή του. Λοιπόν, και ας το δείξουμε κιόλας λίγο πώς δουλεύει. Λοιπόν, φέρουμε μου λίγο την κάμερα κοντά. Λοιπόν, ανοίγει από εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε δύο επιλογές. Μπαίνουμε στη λειτουργία mode στο disk. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να δούμε το balance που πρέπει να το έχουμε πάντα στο 0. Έχουμε την επιλογή του ήχου αν θέλουμε να είναι ανοιχτή ή να είναι κλειστή. Έχουμε την ευαισθησία. Εδώ είναι το balance τώρα, πειράζω, πάντα πρέπει να είναι στο 0. Με το disk κατεβαίνουμε για τον ήχο αν θέλουμε να τον έχουμε ενεργοποιημένο ή απενεργοποιημένο. Το Power Max που λέει είναι η ευαισθησία. Θα το ξαναδούμε μία τώρα. Στο 3%, στο 5%, στο 6%. Όταν είναι στο Power Max είναι τέρμα η ευαισθησία. Εδώ έχουμε τη λειτουργία Series Compass και Series Classic. Εγώ τώρα θα δείξω πως είναι το Series Classic και πως είναι το Compass. Λοιπόν, πάμε εδώ, πατάμε Exit. Λοιπόν, έχουμε επιλέξει το μέταλλο που θέλουμε, το οποίο είναι ο χρυσός. Στην αριστερή μεριά μας βγάζει το μέταλλο που επιθυμούμε να ψάξουμε και δεξιά, την ώρα που κάνει έρευνα το μηχάνημα, μας βγάζει τα μέταλλα τα οποία ανιχνεύει στο χώρο. Αριστερά εδώ μας βγάζει κάποιες μπάρες, οι οποίες αν ανέβουν όλες, ξεκινάνε με μπλε, κίτρινες, κόκκινες, σημαίνει ότι είμαστε σε πολύ καλό σημείο. Συγχρόνως, όταν ανέβουν όλες, ανάβει και το λέιζερ που μας δείχνει στο σημείο που είναι. Λοιπόν, η επόμενη λειτουργία είναι το ραντάρ. Πώς πάμε εκεί? Πατάμε το disk, πατάμε το mode, όχι, μισό λεπτό. Πατάμε το disk ξανά, κατεβαίνουμε, πάμε στη λειτουργία Search Compass, Search Classic. Λοιπόν, πάμε στο Compass, κατεβαίνουμε στο Exit, βγαίνουμε και εδώ λοιπόν ο τρόπος λειτουργίας αλλάζει. Εδώ τώρα βλέπουμε ένα βελάκι, φαίνεται στην κάμερα εκεί. Ναι. Βλέπουμε ένα βελάκι που μας δείχνει, κατέβασε τη λίγο, να το κάνουμε λίγο έτσι, που μας δείχνει την κατεύθυνση. Εάν γυρίσουμε π.χ. δεξιά, το βλέπουμε το βελάκι, τώρα κοιτάει ευθεία μπροστά. Τώρα που μας δείχνει δεξιά, σημαίνει ότι είναι προς την κατεύθυνση εκείνη. Έχουμε λοιπόν τις δύο κατευθύνσεις, ευθεία ή δεξιά, ότι έχουμε ένδειξη για το μέταλλο που έχουμε επιλέξει που είναι το gold.
Λοιπόν, η επιλογή μετάλλου αλλάζει από εδώ. Λοιπόν, σε λεπτάκι. Κρατώντας παντημένο αυτό, βλέπουμε ότι αλλάζουν τα μέταλλα. Βλέπουμε iron, foil, void, lead, gold και το αφήνουμε εκεί που επιθυμούμε. Εμείς στην παρούσα φάση επιθυμούμε το gold. Κρατάμε σταθερά τη λαβή, κοιτάμε την οθόνη μας, αφήνουμε το μηχάνημα που κινείται ραβδοσκοπικά να κάνει μόνο του τις κινήσεις, δεν επεμβαίνουμε εμείς. Γυρνάμε απλά σε όποιο σημείο μας υποδεικνύει και κοιτάμε πάνω στην οθόνη μας και βλέπουμε. Αν έχουμε επιλέξει τη λειτουργία Classic, καθόμαστε και βλέπουμε τις μπάρες. Αν ανέβουν από μπλε, κόκκινο σε κίτρινο και ανάψει και το laser, σημαίνει ότι έχουμε πάρα πολύ καλή ένδειξη. Εάν έχουμε επιλέξει τη λειτουργία Compass, που είναι η πηξίδα, μας δείχνει ένα βελάκι κίτρινο το οποίο μας δείχνει την κατεύθυνση και όταν φτάσουμε πάνω από τον στόχο μας γυρίζει περιστροφικά έτσι, συνέχεια, και μας ανάβει το laser, που σημαίνει ότι είμαστε πάνω από τον στόχο ακριβώς. Όταν έχουμε πιο μικρές ενδείξεις, που εξαρτάται και από την ευαισθησία, αν την έχουμε στο max, σημαίνει ότι το μηχάνημα είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Αν την έχουμε και πάμε για ψηλούς στόχους, αν την έχουμε πιο χαμηλά, σημαίνει ότι πάμε για πιο μεγάλους στόχους. Λοιπόν, εκεί κοιτάμε λοιπόν, αν έχουμε μπλε κίτρινο, σημαίνει και λίγο κόκκινο και όχι όλες τις μπάρες, σημαίνει ότι παίρνει κάποιες ενδείξεις, αλλά δεν είναι καλό να δώσουμε σημασία, απλά παίρνει ενδείξεις όμως προς τα εκεί. Μπορεί να είναι ορυκτό, μπορεί να είναι μέσα σε πέτρωμα, μπορεί να είναι πάρα πολύ μικρός ο στόχος, οπότε θα αλλάξει και πορεία το μηχάνημα, οπότε από εκεί μπορούμε να καταλάβουμε ότι δεν είναι κάτι που πρέπει να δώσουμε βάση. Όπως βλέπουμε εδώ, αυτές είναι οι μπλε μπάρες που έλεγα πριν, αυτές είναι οι κίτρινες και οι κόκκινες. Αν αυτές είναι χαμηλές, είναι οι τιμές του. Αν ανεβαίνει στο κίτρινο, είναι ακόμη καλύτερα. Αν είναι στο κόκκινο και είναι όλες ανεβασμένες, εκεί σημαίνει ότι είμαστε πολύ καλά. Μετά από εδώ, ανάβει το laser που μας δείχνει την κατεύθυνση που είναι ο στόχος. Την ώρα της έρευνας, στο δεξί μας μέρος, ασχέτως αν έχουμε επιλέξει το gold εμείς, μπορούμε να δούμε τα μέταλλα που μας παρουσιάζουν. Είναι μέταλλο, iron, copper, μπορεί να μας βγάλει αλουμίνιο, όλα τα μέταλλα θα μας τα βγάζει δεξιά. Οπότε ξέρουμε τι ανιχνεύει στο χώρο, αλλά δεν είναι αυτό που έχουμε επιλέξει. Εμείς αυτό που έχουμε επιλέξει είναι εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε εντοπίσει ένα σημείο. Θα κάνουμε ένα σκανάρισμα με το X-Ray Vision, το οποίο θα σας δείξω σε λίγο πώς δουλεύει και με την εφαρμογή. Απλώνουμε το διχτάκι μας κάτω πάντα, για να μπορούμε να έχουμε ένα καλό σκανάρισμα. Ξεκινάμε πάντα από το πρώτο. Τα γράμματα του X-Ray Vision πρέπει να κοιτάνε πάντα μπροστά. Ξεκινάμε έτσι, βήμα-βήμα, ερχόμαστε στο τελείωμα, περνάμε δίπλα, πίσω, πάντα να κοιτάει μπροστά το X-Ray και ούτω καθεξής, μπροστά, πίσω, μπροστά, πίσω, μπροστά, και όταν φτάνουμε στο τελευταίο κυβάκι θα έχει τελειώσει και το σκανάρισμά μας. Εδώ μιλάμε για ένα μηχάνημα το οποίο είναι γεωφυσικού τύπου. Μπορούμε μέσα από το σκανάρισμά μας να καταλάβουμε με την απεικόνιση που θα έχουμε από κάτω τι ακριβώς είναι, γιατί μας δίνει το σχήμα του, και από τα νούμερα του, τα οποία είναι τιμές του, μπορούμε να καταλάβουμε αν είναι ορυκτό, μέταλλο, κενό. Υπάρχει και μια δεύτερη εφαρμογή, το Plotter, που εκεί μπορούμε να τροποποιήσουμε το σκανάρισμά μας και να έχουμε μια προσέγγιση ως προς το αντικείμενο.
Εδώ λοιπόν στο σκανάρισμά μας μπορούμε να καταλάβουμε ότι από τις τιμές που έχουμε, που είναι στα 3,70 εκεί που κοκκινίζει η περιοχή, και γενικά που έχουμε μια ανωδική και μια καθοδική στην κλίμακα την αριθμητική, ανεβαίνει και κατεβαίνει δηλαδή, μπορούμε να καταλάβουμε ότι έχουμε να κάνουμε με κάποιο πέτρωμα το οποίο έχει σχηματισμό, το οποίο δεν παραπέμπει σε κάποιο κτίσμα. Απλά μπορούμε να καταλάβουμε, εφόσον έχουμε πει ότι από το 1, 2, 3 έως 4 στην κλίμακα είναι πέτρωμα και από εκεί και πάνω από το 4 έως το 788 είναι κάποιο κτίσμα, το οποίο θα το καταλάβουμε από το σχήμα του. Μπορούμε να καταλάβουμε λοιπόν ότι έχουμε να κάνουμε με κάποιο πέτρωμα, ασχέτως ότι κοκκινίζει, η τιμή του μας δείχνει αυτό, ότι είναι ορυκτό. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το Excalibur επάνω σε έρευνα. Σε ένα παλιό κτίσμα με μια πληροφορία που την επαληθεύουμε αυτή τη στιγμή. Για το αν τυχόν υπάρχει στόχος. Έχουμε μια πολύ μικρή ένδειξη εδώ. Εδώ λοιπόν μπορούμε να δούμε μια κρύψη πηγαδάτη, η οποία έχουμε έρθει να επαληθεύσουμε να δούμε τι γίνεται στο χώρο. Με αυτό εδώ ακριβώς ήταν κλεισμένη και είμαστε εδώ. Εδώ μπορούμε να δούμε και κάποια χαράγματα που είχε από πάνω. Εδώ λοιπόν κάνουμε μια επαλήθευση με το Excalibur για να δούμε αν τυχόν έχει παραμείνει κάτι πίσω. Δεν παίρνουμε κάποιο δυνατό σήμα. Στο μέταλλο που έχουμε επιλέξει το Gold. Και όπως μπορούμε να δούμε, το μέταλλο που έχουμε επιλέξει είναι το Gold. Και δίπλα έχουμε τα μέταλλα που εμφανίζονται, που είναι το iron, το σίδερο, αλλά δεν βλέπουμε να έχουμε καθόλου ένδειξη. Έχουμε μια μικρή κλιμάκωση που δεν την κρατάει, τη χάνει. Me lo menea de acá.